Καλημέρα, εδώ είμαστε. Παρεούλα θα κάνουμε μέχρι και τις 10 παρά 10. Λέγαμε νωρίτερα ότι ο κύριος Νατσιός θα είναι στην παρέα μας και είναι ήδη εδώ και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πρόεδρε, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Να ξεκινήσουμε, Σπύρο, να δούμε πρώτα τη Μαρία τη Ζαχαράκη, γιατί χθες ο Υπουργός Εξωτερικών της Τουρκίας, ο Χακάν Φιντάν, έδωσε, Μαρία, μια συνέντευξη η οποία θα συζητηθεί. Πες μας τι είπε. Καλημέρα. Καλημέρα, λοιπόν. Χθες το βράδυ, ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών, ο Χακάν Φιντάν, έδωσε μία συνέντευξη στο φιλοκυβερνητικό κανάλι του Αχαμπέρ, εδώ. Θέλω να σημειώσω ότι είναι η πρώτη συνέντευξη που δίνει ο Υπουργός μετά τη συνάντηση που είχε με τον Γιώργο Γεραπετρίτη στην Αθήνα στις 8 του Νοέμβρη, όπως θυμόμαστε πολύ. Έδωσε κάποια στοιχεία, το τι ακριβώς συζητήθηκε με τον κύριο Φιντάν. Με τον κύριο Γεραπετρίτη εκεί. Πρώτα απ' όλα είπε ότι έχουμε ένα κοινό σχέδιο μεταξύ Τουρκίας και Ελλάδας όσον αφορά το πώς θα μπορούσαμε να λύσουμε κάποια ζητήματα, γιατί μίλησε για ζητήματα και πάλι στο Αιγαίο. Και μέσα σε αυτά τα ζητήματα είπε ότι δεν είναι μόνο η υφαλοκρηπίδα, είναι επίσης και η αποστρατικοποίηση των νησιών, όπως είπε. Είναι ο εναέριος χώρος, έθεσε κάποια θέματα κυριαρχίας, έθεσε δηλαδή ένα πλέγμα και πάλι θεμάτων ο κύριος Φιντάν, λέγοντας λοιπόν ότι με την Ελλάδα αυτή τη στιγμή υπάρχει μία συζήτηση πιο ουσιαστική για το πώς μπορεί να προχωρήσει το θέμα μίας λύσης, θα λέγαμε, μίας τυχόν λύσης στα θέματα, όπως αναφέρει τουλάχιστον ο κύριος Φιντάν, του Αιγαίου. Επικεντρωνόμαστε, είπε, σε μία λύση, αυτή είναι η συζήτηση, χωρίς να υπάρχουν εντάσεις μεταξύ των δύο χωρών. Προσπαθούν δηλαδή να κρατήσουν. Μαρία, το καταλαβαίνουμε. Το κοινό σχέδιο δεν το δαιμονοποιούμε σαν έκφραση. Λέμε εντάξει, συζήτηση είναι, αν τα βρίσκουν, καλώς. Για την αποκλειστική οικονομική ζώνη συζητάμε, είναι η υφαλοκρηπίδα, ναι. Την αποστατικοποίηση δεν την είχαμε αγγίξει ακόμα. Και εκεί ίσως εύλογα θα δημιουργηθούν αντιδράσεις. Μέχρι στιγμής αυτό που γνωρίζαμε ήταν ότι τουλάχιστον από την ελληνική πλευρά, ότι η Τουρκία δεν βάζει άλλα θέματα στο τραπέζι, ότι πρώτα απ' όλα επικεντρωνόμαστε στην υφαλοκρηπίδα. Αλλά έχω να πω σε αυτό, Σπύρο και Χρύσα, ότι απευθυνόταν σε ένα εσωτερικό ακροατήριο, κύριε Σπύρο. Τα διαβάζουμε κι εμείς. Επομένως, θέλω να σου πω, το διαβάζουμε κι εμείς και λέμε τι γίνεται εδώ. Αλλά αυτά είναι που θέλει να ακούσει και το εσωτερικό ακροατήριο. Πρέπει να βλέπουμε και το πλαίσιο, φυσικά. Μαρία, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και τέλος να πω μόνο ότι αναγνωρίζει ότι υπάρχει μια εσωτερική πολιτική πίεση, αυτό που λέμε δηλαδή αυτή τη στιγμή, και στις δύο χώρες. Και δεν ξέρει κατά πόσο μπορούν να φτάσουν σε μία λύση, αλλά τουλάχιστον λέει ότι έχει μπει το νερό στο αυλάκι, πολύ απλά. Νεότερα στο δελτίο ειδήσεων ούτως ή άλλως. Μαρία, μου σε ευχαριστούμε πολύ για την άμεση ενημέρωση. Να είστε καλά. Να ξεκινήσουμε από αυτό και να πάρουμε ένα πρώτο σχόλιο από τον κύριο Νατσιό. Καταρχάς είναι τραγικό και πολύ επικίνδυνο και επιβεβαιώνει τους φόβους μας ότι μαθαίνουμε από την Τουρκία, από τα πιο υψηλά χείλη, από τον υπέξ της Τουρκίας, τι ακριβώς συζητιέται για το Αιγαίο. Και δεύτερον, χθες το βράδυ είχαμε και ένα άλλο γεγονός, το οποίο επιβεβαιώνει αυτά που λέει ο Φιντάν. Παραιτήθηκε ο υπαρίθμ 3, ο τρίτος στην σειρά θα έλεγα, πρέσβης, κύριος Ρούσος Κούνδουρος, πολιτικός διευθυντής του Υπουργείου Εξωτερικών, αφήνοντας σαφέστατες αιχμές για μυστική διπλωματία του κυρίου Γεραπετρίτη με τον κύριο Φιντάν. Ακούσαμε, εγώ το πιστεύω τον κύριο Φιντάν, ότι εκτός από αυτό το πάγιο θέμα που υπάρχει πρόβλημα μεταξύ της Ελλάδος και της Τουρκίας για την ΑΟΣ, συζητιέται ή, όπως είπατε και εσείς καλώς κύριε Χαριτάτο, η αποστρατιωτικοποίηση, δηλαδή στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων μπαίνει πλέον και η εθνική κυριαρχία και τα κυριαρχικά μας δικαιώματα. Και όπως και στη Βουλή το κατήγγειλα, ετοιμάζονται να ψηφίσουν, να περάσουν αυτό που προσφυώς ονομάστηκε πρέσπες του Αιγαίου. Μια νέα προδοτική συμφωνία, η οποία βέβαια, και αυτό καλούμε τον ελληνικό λαό σε εγρήγορση, όλα αυτά και το Αιγαίο, το είπα στη Βουλή, έχει σύνορα το Αιγαίο. Τα σύνορα του Αιγαίου είναι γραμμένα με το αίμα
των ναυμάχων του 21, του Μιαούλη και του Κανάρη και των αγωνιστών των Βαλκανικών πολέμων, του Κουντογιώτη και του ενδόξου, όπως το ονομάζω πάντοτε, πολεμικού μας ναυτικού. Δεν θα afήσουμε να περάσει τέτοια συμφωνία. Κοιτάξτε, είναι τραγικό. Η αποστρατιωτικοποίηση είναι ένα μεγάλο ζήτημα. Γιατί είχαμε μείνει τελευταία όλοι με τη σκέψη μας ότι ό,τι απειλείται δεν αποστρατικοποιείται. Πολύ σωστά το λέτε. Το είχαμε κρατήσει αυτό στη σκέψη μας και όλοι πάνω κάτω συμφωνούσαμε σε αυτό. Τώρα ή δεν απειλείται τίποτα πια. Κύριε Χαριτάτο. Αλλά εμείς δεν βλέπουμε κάτι τέτοιο. Εστάλησαν πολλά όπλα, να το πω απλά, από τα νησιά μας, το ξέρουμε αυτό, με ύπουλο τρόπο μέσω Αλεξανδρούπολης στην Ουκρανία. Ο κύριος Μητσοτάκης έχει αποτύχει παταγωδώς σε όλους τους τομείς. Παταγωδώς. Η σωστή πλευρά της ιστορίας δυστυχώς γι' αυτόν αποδείχθηκε λάθος, γιατί άλλοι του υπέδειξαν, να μην πω διέταξαν, ποια πλευρά της ιστορίας θα πάρει. Τον είδαμε τις τελευταίες μέρες, καταρχάς υποτιμάει και την νοημοσύνη του ελληνικού λαού. Να απορρίπτει διαρρήδην και την λεγόμενη woke agenda, τη woke κουλτούρα. Πέρυσι έλεγε. Να σας πω κάτι πριν πάμε στη κουλτούρα για το θέμα για τη τιμή των όπλων. Αυτό που τουλάχιστον γράφεται και λέγεται για την παρέτηση του κυρίου Ρούσου Κούνδουρου. Για πέστε μου. Είναι ότι προσέγγιζε την ηλικιακή υποχρέωση της συνταξιοδότησης συνταγματικά ως ανώτατος κρατικός λειτουργός. Και ουσιαστικά υπό την έννοια αυτή θα μπορούσε να είναι στα τελευταία ραντεβού πριν ο άνθρωπος οδηγηθεί στη σύνταξη. Υπάρχει αυτή η άποψη. Πιστεύετε αυτό? Εγώ δεν πιστεύω τίποτα. Ίσα-ίσα, κύριε Χαριτάτο. Εγώ οφείλω να σας πω τι δείτε ως απάντηση. Διάβασα ότι... Καμία μομφή στο πρόσωπο του κυρίου Ρούσου Κούνδουρου, καμία όμως και κανένα υπονοούμενο ότι κάτι γίνεται μυστικά ως διπλωματία και βγάζουμε απ' έξω αυτό που θα μας κάνει τη ζημιά. Διάβασα ότι αφιπηρετεί στο τέλος του 25, αλλά ένας άνθρωπος ο οποίος βγαίνει σε σύνταξη είναι δυνατόν να αμαυρώσει τρόπο τεινά? Ίσα-ίσα. Γιατί μπορεί να έχει και άλλη εξέλιξη. Ελεύθερη σκέψη. Πάμε τώρα στη woke agenda. Παρακαλώ. Τι θέμα έχετε με τη woke agenda, στην οποία μάλλον γυρίζει την πλάτη του ο κύριος Μητσοτάκης? Τι θέμα έχουμε με την woke agenda? Αν κατάλαβα σωστά από τα λεγόμενά του. Δεν ξέρω. Ναι, πήρε αποστάσεις. Πέρυσι στη συνέντευξη που έδωσε τον κύριο Καμπουτζίδη μας έλεγε την τυραννία της πλειοψηφίας. Ναι. Φέτος, τώρα που με τον Μπρικνέρ, τον Γάλλο φιλόσοφο, τον σπουδαίο φιλόσοφο, μίλησε για την τυραννία της μειοψηφίας, πρέπει να μιλήσουμε και υλικά για την τυραννία του κύριου Μητσοτάκη. Έτσι. Η εκλογή του Τραμπ στην Αμερική τους ζάλισε και τους ταρακούνησε. Πνέει ένας νέος άνεμος, θα έλεγα στο δυτικό κόσμο, γιατί εκεί αναφέρεται. Όλη αυτή η επίθεση που γινόταν κυρίως μέσω της παιδείας και όχι μόνο της woke κουλτούρας, της προώθησης ομοφιλοφιλίας, να το πούμε με ελληνικά, καταραίει και καλώς κάνει. Εγώ θέλω να σας δείξω κάτι, αγαπητέ μου. Γιατί 35 χρόνια υπηρετούσα και διακρούσα. Εγώ έχω εδώ ένα πρωτοσέλιδο τη εφημερίδα Αστεία που αναφέρει το όνομά σα πρωτοσέλιδο. Λοιπόν, και λέει εδώ, το διαβάσαμε και νωρίτερα, γι' αυτό το λέω έτσι, γιατί δεν μπορούμε να κρυβόμαστε στους τηλεθεατές. Μαθητικοί αγώνες λογομαχίας υπέρ ή κατά της ομοφιλοφιλίας. Τι περιλαμβάνεται στις έντυπες οδηγίες του πολύχρωμου σχολείου προς τους καθηγητές, είναι δικό σας θέμα που φτάνει. Τι είναι αυτό ακριβώς? Αυτό εδώ, κύριε Χαριτάτο, επειδή κατάλαβα θα με ρωτήσετε και είναι και το θέμα. Είναι πρωτοσέλιδο, το διαβάσα και είστε εδώ καλεσμένος. Θα κάνουμε το κοροϊδό, θα μας πούν τηλεθεατές τι κάνετε, ρε παιδιά. Τιμή σας. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, αυτό είναι υλικό το οποίο είναι αναρτημένο στο Υπουργείο Παιδείας, στο ΙΕΠ. Ναι. Το Ινστιτούτο Εκπαιδευτικής Πολιτικής, από το πολύχρωμο σχολείο. Το οποίο ξέρουμε τι ακριβώς είναι, τι προωθεί. Και καλή, προσέξτε τώρα, στα πλαίσια των δεξιοτήτων, καλεί τους μαθητές, στόχος είναι να δημιουργηθεί μια λογομαχία μεταξύ των μαθητών μαθητριών, ώστε να ανταλλάξουν διαφορετικές αλλά και τεκμηριωμένες απόψεις για να προβληματιστούν. Ερωτώ, ναι, ως μεταγνώσιος, ως δάσκαλος που ήμουν πολλά χρόνια, δεκαετίες, μέσα σε σχολική αίθουσα, η λογομαχία, η πρόκληση λογομαχίας, κυρία Φόσκολου, είναι παιδαγωγική μέθοδος? Αποδεκτή? Πέστε μου. Δηλαδή να βάλω εγώ τους μαθητές μου να μαλώσουν? Δεν βλέπουμε τα τεράστια προβλήματα που δημιουργούνται σήμερα στα νέα παιδιά, εμείς μέσα στη σχολική αίθουσα? Ο διαγωνισμός, εγωικά αποσύρω, γιατί είναι βαριά, αλλά θα το πούμε και έτσι. Επιχειρημάτων για ένα θέμα, ενδεχομένως είναι κάτι που αποδίδει κάτι και έχει μια φιλεκπαιδευτική λογική. Λογομαχία είναι ένα επιθετικός χαρακτηρισμός που καλό να αποφεύγεται. Η λογομαχία. Γιατί βάζει μέσα τη μάχη, άρα υποτίθεται. Εντάξει, το αποσύρουμε. Αλλά πηγαίνουν αλλού οι σκέψεις. Εμπροκειμένου. Το ζήτημα ποιο είναι? Το Υπουργείο Παιδείας για λογομαχία. Εγώ το εκλαμβάνω όπως το γράφει και λέω: παιδιά, θέλω από εδώ και πέρα να μαλώσετε. Μάχη, λέει εδώ, μάχη. Ναι. Γιατί εσείς υποστηρίζετε την ομοφιλοφιλία, εσείς δεν υποστηρίζετε την ομοφιλοφιλία. Αν ήσασταν ενεργή εκπαιδευτικός και εγώ ήταν στο δικό σχόλιο, τι θα κάνατε, κύριε? Εγώ δεν τα έκανα αυτά, έτσι κι αλλιώς, αγαπητέ. Τι θα κάνατε?
Θα λέγατε δεν ακούω τις προσταγές ή τις οδηγίες του Υπουργείου. Δεν το έκανα. Δεν δηλαδή, άκουγα. περιμένετε από συναδέλφους σας εκπαιδευτικούς να γυρίσουν στην πλάτη τις οδηγίες του Υπουργείου. Βεβαίως πρέπει να το κάνω αυτό. Όταν είναι κάτι επικίνδυνο για τα παιδιά. Προσέξτε, αγαπητέ μου κύριε Χαριτάκο. Σας το λέω γιατί γίνεται κουβέντα έντονη. Εγώ σας ρωτώ. Εγώ σας απαντώ. Γιατί προφανώς πολλοί θα τρέξουν να συμπαθούν τον καταγγελτικό σας λόγο. Σας απαντώ. Θα δούμε αύριο δασκάλες να λένε όχι, εγώ δεν τα ακολουθώ αυτό. Βεβαίως δεν πρέπει να τα ακολουθήσει. Και τι θα γίνει μετά. Γιατί είναι επικίνδυνο για τα παιδιά. Ξαναλέω, το να φέρω τα παιδιά σε αντιπαλότητα μέσα στη σχολική αίθουσα, επειδή κάποιος, δεν ξέρω ποιος ανεγκέφαλος το έγραψε, εγώ πρέπει να το υιοθετήσω. Είμαι δάσκαλος. Εγώ έχω τα παιδιά μπροστά μου. Δεν τα έχει ο άλλος ο γραφειοκράτης που κάθεται στην πολυθρόνα του και γράφει ό,τι του περνάει στο μυαλό. Εγώ έρχομαι σε αναστροφή καθημερινή με τα παιδιά και τους γονείς. Θέλω το καλό των παιδιών. Φτάνει πια το αγρίεμα των παιδιών. Φτάνουν οι παλαβομάρες μέσα στις σχολικές αίθουσες. Τι είναι αυτό, τι θα πει λογομαχία και γιατί καταγγέλνει. Η λογομαχία σας πείραξε ή το αντικείμενο που αφορά και το αντικείμενο και η λογομαχία. Την ομοφυλοφιλία. Αυτή είναι η γόκατσα. Άρα λέτε εσείς στους δασκάλους αυτή τη στιγμή που σας ακούνε ότι ξέρετε κάτι, μην το αγγίζετε το θέμα, αφήστε τι λέτε Υπουργείο. Το λέτε ξεκάθαρα. Ευθαρσώς. Και ποιος θα αντιμετωπίσει τις ευθύνες, ο δάσκαλος απέναντι στην πειθαρχική ενδεχομένως, στον πειθαρχικό έλεγχο που θα έχει από το Διευθυντή ή από το Υπουργείο. Δεν θα έχει κανένα πειθαρχικό έλεγχο, μπορεί να το αποφύγει. Μην το λέτε αυτό, δεν θα έχει πειθαρχικό έλεγχο, δεν γίνεται. Κυρία Φόσκολο, ξέρω. Στις δεξιότητες, στο εργαστήριο δεξιοτήτων, έχει 4-5 αντικείμενα. Αποφεύγει αυτό το αντικείμενο, το οποίο είναι πολύ ευαίσθητο. Κατ' εμέ, οι γονείς ξέρουν τους χαρακτήρες των παιδιών και αυτοί δεν το προσεγγίσουν με τη σοβαρότητα και με την αγάπη που πρέπει, και από εκεί πέρα διδάξουν άλλες δεξιότητες που είναι για θέματα υγείας, κυκλοφοριακής αγωγής. Βλέπετε τι γίνεται στους δρόμους και είναι όλα ωραία και καλά. Βλέπετε κάτι να λέω, κάτι παράλογο. Σας ακούμε με προσοχή. Σας ακούμε και οι δύο με προσοχή, αυτό είναι αλήθεια. Μα στο κάτω-κάτω, προσέξτε, λέει. Σεβόμαστε και την ιδιότητά σας, είστε πρόεδρος ενός κόμματος που είναι μέσα στη Βουλή. Να με καταδικάσετε. Και πρέπει να σας ακούσουμε. Όχι, δεν καταδικάζουμε. Σας ακούμε καθαρά. Με προσοχή. Βεβαίως. Απλά σκέφτομαι πως αν ήσουν εσύ εκπαιδευτικός στους μαθητές σου. Να πω για τη Γόκα. Και συμφωνούσες με τον κύριο Ρατσιό. Αλλά απ' την άλλη είχες και τον έλεγχο από το σχολείο. Κυρία Φόσκολο, Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, το θυμάστε. Αφίσα πρόσκλησης για το Gay Pride. Έλεγε πρόσκληση απειθήτα για δράση και συμμετοχή στο Gay Pride, φοιτητές, φοιτήτρες, φοιτητά. Το ουδέτερο γένος το θυμάστε εκείνο. Είναι δυνατόν το Πανεπιστήμιο, το Αριστοτέλειο, που διδάσκει την ελληνική γλώσσα, να καθιερώνει τίτλο. Να σας πω όμως, κύριε Νατσιέ, εγώ θέλω να το θέσω. Μα είναι παρανοϊκά, κύριε Σε καιρό δημοκρατίας όμως, αν η πλειονότητα θέλει κάτι το οποίο εσείς. Μα ο κύριος Μητσοτάκης είπε. Στο οποίο γυρίζετε την πλάτη ή δεν το δέχεστε, υπάρχει μια δημοκρατική. Ερανίζομαι πλειοψηφία. Ερανίζομαι το λόγο του κυρίου Πρωθυπουργού, ο οποίος μίλησε για τυραννία της μειοψηφίας. Αυτό ακριβώς. Αυτό είναι η τυραννία της μειοψηφίας στο φοιτητά. Το είπε ο Πρωθυπουργός, δεν το είπε. Έκανε τη μεγάλη κουλουτούμα, έχει διοικευτεί σε αυτό τώρα. Θα κάνουν όλη η κυβέρνηση, λίγο-λίγο. Χτες άκουγα τον κύριο Κυρανάκη που ψήφισε το βράδυ εκείνο τον ψευτογάμο των ομοφυλοφίλων να διαρριγνύει τα ημάτια του, γουόκ ατζέντα. Είναι σοβαροί άνθρωποι. Υποτιμούν την νοημοσύνη του λαού. Τώρα, για να ολοκληρώσουμε, Πρόεδρε, πώς βλέπετε να διαμορφώνεται πια η Βουλή? Είδαμε τι έγινε στο ΣΥΡΙΖΑ. Είχατε κι εσείς βέβαια συνέδριο, να το πούμε αυτό, παράλληλα με το ΣΥΡΙΖΑ, αλλά η αλήθεια είναι ότι οι εικόνες που είδαμε στο ΣΥΡΙΖΑ τα κατάφεραν όλα τα υπόλοιπα. Η κυβέρνηση βρήκε ένα καλό αποκούμπι, τώρα που είναι στριμωγμένη στη γωνία, ιδίως μετά την εκλογή του Τραμπ και έχει εκτεθεί, να ακολουθεί από πίσω τον κύριο Κασσελάκη που πήγε, τι είπε, τι έκανε ο κύριος Κασσελάκης. Και βέβαια έχουμε και τον ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος κομματιάζεται συνεχώς, στα εξών συνετέθη. Εμείς κάναμε ένα συνέδριο, ένα δημοκρατικό συνέδριο, με 400 πήρα μέρος συνέδροι. Υπήρχαν οι ευπρεπείς διαφωνίες. Ψηφίσαμε το καταστατικό μας, το οποίο θα κατατεθεί στον Άριο Πάγο. Εκλέξαμε τα θεσμικά μας όργανα, μιλώντας ήρεμα και απλά, όπως αρμόζει, ιδίως σε εμάς τους Έλληνες, που είμαστε και οι εφευρέτες του διαλόγου. Θέση, αντίθεση κλπ. Σύνθεση. Να σας ρωτήσω κάτι τώρα, κλείνοντας. Τώρα ζητήσω συγγνώμη και από το κοντρόλ. Αλλά όσο σας παρακολουθώ με πολύ σεβασμό, δεν το κρύβω έτσι. Αλλά υπάρχει αυτό το ερώτημα. Μπορεί να είναι και κλισέ ερώτημα. Στη Βουλή μέσα έχετε δύο ομοφυλόφιλους συνάδελφους σας, άντρες και γυναίκες. Ισχύει αυτό? Τι εννοείται, συνάδελφοι? Ομοφυλόφιλους. Άντρες και γυναίκες που είναι ομοφυλόφιλοι. Μέσα στη Βουλή στους 300. Έχετε δει κάποιον? Πώς? Έχετε δει κάποιον? Βεβαίως. Ωραία. Έχετε κάποιο πρόβλημα με αυτούς? Καθόλου. Στο οικείο σας περιβάλλον, φιλικό ή οτιδήποτε, έχετε ομοφυλόφιλους? Στο εργασιακό μου περιβάλλον. Καθόλου. Αν είχατε συγγενικό μέλος, δηλαδή παιδί, δεν ξέρω εγώ, συγγενή, που ήταν ομοφυλόφιλος. Πάτε στο πρόσωπο. Πώς θα το αντιμετωπίζετε?
Είπαμε ελευθερία του προσώπου. Ελευθερία... Ναι, αλλά αν αυτό το πρόσωπο θέλει να εκφράζεται με έναν αλφα τρόπο, τι μπορούμε να πούμε? Ποιος είναι ο αλφα τρόπος? Δεν ξέρω, όποιος θέλει. Είναι ελεύθερος πολίτης, όπως είναι ο δικός σας και ο δικός Να σας. ψηφίζετε από την κυβέρνηση και να πανηγυρίζουν οι φυλάδες του κόσμου και να λέμε η πρώτη ορθόδοξη χώρα. Σας το λέω, Πρόεδρε, με πολύ σεβασμό. Εγώ μπορώ να αντιτίθεμαι σε πολλά πράγματα. Αλλά πολλές φορές, αν συμβεί στο δικό μου οικείο περιβάλλον, μπορώ να νιώσω πολύ άβολα και να σκεφτώ ότι πολύ εύκολα το λέω για τους έξω. Αλλά όταν το έχω στο σπίτι μου το θέμα, ή είναι δίπλα μου, ή σε πρόσωπο που αγαπώ και εκτιμώ. Αγαπητέ μου, κύριε Χαριτάτο, κάτι πρέπει να κάνω γι' αυτό. Να σεβαστώ σε κάποια του επιθυμία. Απόλυτη ελευθερία, έτσι πρέπει. Στο πρόσωπο. Ναι. Έτσι. Είχα συναδέλφους με σεβασμό. Με σεβασμό. Απόλυτο σεβασμό. Άλλο το ένα, άλλο όμως πράξεις. Οι ίδιοι όμως έχουν επιθυμίες, προσδοκίες. Γιατί απαγόρευσα εγώ καμιά. Εμείς είπαμε να μην γίνονται νόμοι αυτά. Η τυραννία της μειοψηφίας που λέει ο κύριος Πρωθυπουργός. Αν δεν γίνουν νόμοι, δεν θα έχουν. Συγγνώμη τώρα, για τον χρειαζόταν να γίνει αυτό το νομοσχέδιο που είδαμε τον προηγούμενο Φεβρουάριο, που δίχασε την ελληνική κοινωνία, που έφερε σε λογομαχία, όπως λένε και οι οδηγίες του Υπουργείου Παιδείας, τον ελληνικό λαό. Αυτά μας χρειάζονται. Έχουμε απέναντι ένα λυσασμένο θηρίο. Βλέπετε τι λέει ο Φιντάν. Αυτό είναι άλλο θέμα τώρα. Εκθέτοντας την ελληνική κυβέρνηση. Μα θέλουμε. Ναι, αγαπητέ μου κύριε Χαριτάτου και κυρία Φόσκολου, εδώ έχουμε ένα τεράστιο δημογραφικό πρόβλημα. Φθήνουμε, να μην πω καταραίουμε δημογραφικώς. Αυτό που πρέπει να προωθήσει η κυβέρνηση μέσα στα σχολικά βιβλία και μέσα στην εκπαίδευση είναι η αξία της παραδοσιακής ελληνικής οικογένειας. Αυτό μας χρειάζεται σήμερα. Μάλιστα. Λοιπόν, Πρόεδρε, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα έχουμε ευκαιρία στο μέλλον να κάνουμε μόνο αυτή τη κουβέντα. Για να έχουμε και χρόνο για να μπορούμε να τη συζητήσουμε άνετα. Έτσι και για να μπορούμε να έχουμε ελεύθερη σκέψη. Και όποτε με καλέσετε θα έρθω. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε.